Μάθημα 1. Ένα στοχαστικό δώρο. Είδα αυτόν τον όμορφο πίνακα που έχετε. Είναι κάτι πολύ. Ευχαριστώ. Μια φίλη μου το έκανε δώρο και ελπίζω πραγματικά να το έχει δει κρεμασμένο στον τοίχο μου. Είμαι σίγουρος ότι θα ενθουσιαζόταν να δει πόσο το αγαπάτε. Κι εγώ έτσι νομίζω. Προσθέτει ένα τόσο υπέροχο pop χρώμα στο σαλόνι μου. Αυτό κάνουν τα μεγάλα δώρα. Ζωντανεύουν έναν χώρο και δημιουργούν αναμνήσεις. Αυτή η ώρα. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να πει μια Το ιστορία κάνει χωρίς να πει πραγματικά. λέξη. Πιστεύετε ότι το διάλεξε με συγκεκριμένο νόημα κατά νου? Με κάνει να το εκτιμώ ακόμη περισσότερο όταν υπάρχει μια σκέψη πίσω από αυτό. Είναι υπέροχο να έχουμε φίλους που καταλαβαίνουν τόσο καλά τα γούστα και τα ενδιαφέροντά μας. Μάθημα 2. Η σημασία της υποστήριξης. Ξέρετε, η ύπαρξη υποστηρικτικών φίλων και οικογένειας κάνει πραγματικά τη διαφορά στη ζωή. Αυτή η γραφή της Έλιου, Θεόδο. Είναι εκπληκτικό πώς η εθάριση μπορεί να τονώσει την αυτοπεποίθησή μας. Όταν ξέρουμε ότι οι άλλοι ριζοβολούν για εμάς, μας δίνει τη δύναμη να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις. Αυτή η γραφή Νιώθω πολύ περισσότερο κίνητρο όταν ξέρω ότι έχω ένα σταθερό Είναι σαν σύστημα να έχουμε ένα δίχτυ υποστήριξης. ασφαλείας που μας επιτρέπει να παίρνουμε ρίσκα και να κυνηγάμε τα όνειρά μας. Ναι, και είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε μόνοι στους αγώνες μας. Οι υποστηρικτικοί άνθρωποι μπορούν να μας βοηθήσουν να δούμε τις δυνατότητές μας όταν δεν μπορούμε να τις δούμε εμείς οι ίδιοι. Η πίστη του σε εμάς συχνά Και φωτίζει το καλλιεργεί δρόμο μια προς τα αίσθηση του εμπρός. ανήκειν που είναι τόσο απαραίτητη για την ευημερία μας. Μάθημα 3. Βασικά στοιχεία ταξιδιού. Καθώς προετοιμάζεστε για το ταξίδι σας, μην ξεχάσετε να λάβετε υπόψη τα μικρά πράγματα. Ένας αντάπτορας ταξιδιού για τις ηλεκτρονικές συσκευές σας είναι απαραίτητος, ειδικά αν πηγαίνετε στο εξωτερικό. Συχνά ξεχνάω πόσο διαφορετικά μπορεί να είναι τα καταστήματα σε άλλες χώρες. Και μια κλειδαριά για τις αποσκευές σας είναι επίσης σημαντική για την ηρεμία. Αυτή η εδώ. Είναι καλύτερα να είμαστε ασφαλείς παρά να λυπούμαστε όταν πρόκειται για τα υπάρχοντά μας. Ακριβώς. Η ταξινόμηση αυτών των πραγμάτων μπορεί να κάνει την ταξιδιωτική εμπειρία πολύ πιο ομαλή. Επιπλέον, μας επιτρέπει να επικεντρωνόμαστε στην απόλαυση του ταξιδιού αντί να ανησυχούμε για τα logistics. Ακριβώς. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για μια ξέχαστη περιπέτεια. Μάθημα 4. Σάκι παρακολούθησης. Όταν ταξιδεύετε, είναι πάντα καλό να γνωρίζετε που βρίσκονται οι τσάντες σας. Αυτή η συνήθως μας δίνουν έναν αριθμό αναφοράς για να παρακολουθούμε Αυτό τις το αποσκευές χαρακτηριστικό μας στο είναι τόσο διαδίκτυο. χρήσιμο. Ανακουφίζει από πολύ άγχος για χαμένες αποσκευές. Σίγουρα. Το να γνωρίζετε πού βρίσκονται οι τσάντες σας μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να χαλαρώσετε κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας. Επιπλέον, είναι ανακουφιστικό να έχετε αυτό το επίπεδο ελέγχου στα υπάρχοντά σας. Αυτή η που δώσω. Νιώθω πολύ πιο γάνετο όταν μπορώ να παρακολουθώ τα πράγματά μου. Η τεχνολογία έχει βελτιώσει πραγματικά την ταξιδιωτική εμπειρία με πάρα πολλούς τρόπους. Ναι, μας επιτρέπει να εστιάσουμε περισσότερο στο να απολαύσουμε το ταξίδι μας παρά να ανησυχούμε για τις τσάντες μας. Δεν μπορώ να φανταστώ το ταξίδι χωρίς αυτές τις καινοτομίες στις μέρες μας. Μάθημα 5. Αγορές για το σπίτι. Βρήκα μερικές υπέροχες προσφορές κατά την αγορά χθες. Μεγαλήθεια.
διδάλος. Ή ότι είχε καλή την προσπόληση. Ναι, υπήρχαν μερικές φανταστικές εκπτώσεις σε γκάτζετ και σεντόνια κουζίνας. Αυτό ακούγεται φοβερό. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικά νέα πράγματα για την κουζίνα μου. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξετε. Είχαν μερικές κομψές επιλογές που μου τράβηξαν την προσοχή. Τι ωραία, θα πιάσω και αυτά. Είναι πάντα ωραίο να ανανεώνουμε τους χώρους διαβίωσής μας. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ωραίο να εξοικονομούμε χρήματα κατά την αναβάθμιση των σπιτιών μας. Τα εργατικά κάνει. Μου αρέσει να βρίσκουν μια καλή συμφωνία. Είναι σαν μια μικρή νίκη όταν βρίσκεις κάτι που αγαπάς σε εξαιρετική τιμή. Μάθημα 6. Επιχειρηματικά ωφέλη. Στο σημερινό κόσμο, οι επιχειρήσεις αναζητούν πάντα τρόπους βελτίωσης. Τι ωφέλη μπορεί να φέρει? Η αποτελεσματικότητα είναι το κλειδί. Μπορεί να εξορθολογήσει τις διαδικασίες και να ενισχύσει την παραγωγικότητα. Αυτό είναι λογικό. Το μειωμένο κόστος είναι επίσης σημαντικό πλεονέκτημα. Δικαίωμα. Η εξοικονόμηση χρημάτων στις λειτουργίες μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα περιθώρια κέρδους. Και η αυξημένη ικανοποίηση των πελατών μπορεί να προκύψει από βελτιωμένες υπηρεσίες. Απολύτως. Οι ευχαριστημένοι πελάτες είναι πιθανό να επιστρέψουν και να συστήσουν την επιχείρηση σε άλλους. Δημιουργεί έναν κύκλο επιτυχίας που μπορεί να ανυψώσει ολόκληρο τον οργανισμό. Είναι συναρπαστικό πόσο αλληλένδετα είναι όλα αυτά τα στοιχεία σε μια κμάζωσα επιχείρηση. Μάθημα 7. Επιλογές χρωμάτων. Καθώς ξεκινάτε να ψωνίζετε για την γαρνταρόμπα σας, έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένα χρώματα. Άλλη ερώτηση. Κλείνω σε ζεστούς τόνους όπως το μπορτό και το μουσταρδί. Είναι όμορφες επιλογές. Πραγματικά σκάνε, ειδικά την άνοιξη. Αυτή η ώρα νομίζω ότι θα προσθέσω Έχετε μια σκεφτεί ωραία κάποιο πινελιά στα συγκεκριμένο ρούχα στυλ να μου. ταιριάζει με αυτά τα χρώματα? Σκέφτομαι να ταιριάξω με ρομαντικά φορέματα και μερικές κομψές μπλούζες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα ρέοντα υφάσματα μπορεί να είναι τόσο άνετα αλλά και κομψά. Αυτή η αγρότη επιπλέον μου δίνει ευελιξία για διαφορετικές περιστάσεις. Είναι υπέροχο να έχετε επιλογές που μπορούν να μεταβούν από το casual στο επίσημο. Μάθημα 8. Ενθουσιασμός παιχνιδιών. Σκέφτομαι να δοκιμάσω κάποια παιχνίδια στρατηγικής τελευταία. Είναι υπέροχες επιλογές. Μπορεί να είναι τόσο προξητικές και συναρπαστικές. Μου αρέσει ο τρόπος που σε κάνουν να σκέφτεσαι κριτικά και να σχεδιάζεις μπροστά. Ναι, είναι σαν μια διανοητική προπόνηση ενώ ακόμα διασκεδάσεις. Ακριβώς. Είναι ικανοποιητικό να βλέπεις τις στρατηγικές σου να αποδίδουν στο παιχνίδι. Επιπλέον, συχνά ενθαρρύνουν την ομαδική εργασία και την επικοινωνία, κάτι που είναι ένα μπόνους. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δεθούμε με φίλους ενώ συγκινούμε το μυαλό μας. Αν υπομονώ να εξερευνήσουμε μερικά νέα παιχνίδια μαζί, ακούγεται σαν έκρηξη. Ας προγραμματίσουμε μια βραδιά παιχνιδιού σύντομα. Το ανυπομονώ ήδη. Μάθημα 9. Απίθανοι ήρωες. Είναι συναρπαστικό πως μια οικογένεια μπορεί να αλλάξει αντιλήψεις, ακόμα κι αν ο ήρωας έχει αμφίβολη φήμη. Το ενδιαφέρον της ιστορίας συχνά έγκυται στην πολυπλοκότητα των σχέσεών τους.
Δικαίωμα. Υπογραμμίζει πως η αγάπη και η πίστη μπορεί να υπάρχουν ακόμα και σε δύσκολες συνθήκες. Πόστο. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι ορίζει έναν ηρωά στην αρχή. Κάποιοι μπορεί να τους βλέπουν ως εγκληματίες, αλλά τα κίνητρά τους μπορεί να έχουν τις ρίζες τους στους οικογενειακούς δεσμούς. Ναι, και προσθέτει επίπεδα στην αφήγηση που κρατούν τους στρατές αφοσιωμένους. Εκτιμώ τις ιστορίες που εξερευνούν τις γκρίζες περιοχές της ηθικής και της ηθικής. Το ίδιο και εδώ. Μας πάει κοινού να σκεφτόμαστε κριτικά για τις δικές μας αξίες και επιλογές. Είναι αξιοσημείωτο πως η αφήγηση μπορεί να προκαλέσει τόσο βαθύς προβληματισμούς για την ανθρώπινη φύση. Μάθημα 10. Ποάν είναι τέλειο. Ξέρετε, αν επισκεφθείτε ποτέ το Πανεπιστήμιο Μπρόκ στο Εστικάθραν στο Οντάριο, θα ακούσετε για το Pond Inlet. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι κάνει το Pond Inlet τόσο ξεχωριστό. Είναι ένας κεντρικός κόμβος για φοιτητές. Είναι όπου όλοι μαζεύονται για να κοινωνικοποιηθούν και να χαλαρώσουν. Μπορώ να φανταστώ ότι πρέπει να είναι ένα ζωντανό μέρος γεμάτο ζωή και ενέργεια. Ακριβώς. Η ατμόσφαιρα πάντα σφίζει από συζητήσεις και γέλια. Ακούγεται σαν ένα εξαιρετικό μέρος για να κάνετε νέους φίλους και συνδέσεις. Οριστικά. Είναι σαν την καρδιά της κοινότητας της Πανεπιστημίουπολης. Μου αρέσει το πώς τα πανεπιστήμια δημιουργούν τόσο δυναμικούς χώρους για αλληλεπίδραση των φοιτητών. Ναι, και το Pond Inlet είναι ένα ουσιαστικό μέρος της πανεπιστημιακής εμπειρίας εκεί. Μάθημα 11. Οδηρεμένοι προορισμοί. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πού σκέφτεστε να πάτε για τις επόμενες διακοπές σας? Κέρνο προς τις Μαλτίβες φαίνεται απολύτως εκπληκτικό. Οι Μαλδίβες είναι μια τόσο όμορφη επιλογή. Τα κρυστάλλινα νερά κόβουν την ανάσα. Επιπλέον, το Παναλό πάνω από το νερό μοιάζει με όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Ακούγεται σαν το τέλειο μέρος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον εαυτό μου να χαλαρώνει στην παραλία με ένα καλό Αυτό βιβλίο. ακούγεται παραδεισένιο. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες που θέλετε να δοκιμάσετε? Θα ήθελα πολύ να πάω για κολύμβηση με αναπνευστήρα και να εξερευνήσω τη ζωντανή θαλάσσια ζωή. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Το υποβρύχιο τοπίο πρέπει να είναι απίστευτο. Μάθημα 12. Και κύριε Ορασιόν. Πώς ιεραρχείτε τις εργασίες σας όταν έχετε μια κουραστική μέρα μπροστά σας? Συνήθως τα οργανώνω με βάση το επίγον με βοηθάει να είμαι συγκεντρωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Εξασφαλίζει ότι οι πιο σημαντικές εργασίες γίνονται πρώτα. Θεωρώ ότι μειώνει το άγχος όταν έχω ένα σαφές Χρησιμοποιείτε σχέδιο. συγκεκριμένα εργαλεία ή εφαρμογές για να το βοηθήσετε. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ μια λίστα υποχρεώσεων, αλλά μερικές φορές βασίζομαι και σε ψηφιακούς σχεδιαστές. Αυτά είναι υπέροχα εργαλεία. Το παν είναι να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Ναι, και η προσαρμογή των μεθόδων μου ανάλογα με τις ανάγκες με κρατά αποτελεσματική. Είναι εντυπωσιακό το πόσο αποτελεσματική οργάνωση μπορεί να μεταμορφώσει την παραγωγικότητά μας. Μάθημα 13. Ρουτίνα γυμναστικής. Τι είδους ασκήσεις κάνετε τον τελευταίο καιρό για να παραμείνετε σε φόρμα? Έχω εψωματώσει στη ρουτίνα μου έναν συνδυασμό προπόνησης καρδίου και ενδυνάμωσης. Αυτό ακούγεται ισορροπημένο.
Το κόρντιο είναι εξαιρετικό για αντοχή, ενώ η προπόνηση δύναμης χτίζιμης. Αυτή η αγορά πώς νιώθω ότι γίνομαι πιο δυνατός και πιο υγιής Είναι κάθε εμπνευσμένο να εβδομάδα. ακούς. Έχετε μια αγαπημένη προπόνηση καρδίο. Μου αρέσει πολύ το τρέξιμο, καθαρίζει το μυαλό μου και με τονώνει τη διάθεση. Αυτό είναι φανταστικό. Το τρέξιμο μπορεί να είναι μια τόσο απελευθερωτική εμπειρία. Ναι, και μου αρέσει το πώς μου επιτρέπει να εξερευνώ νέα μονοπάτια και πάρκα. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να συνδυάσετε την άσκηση με την απόλαυση της φύσης. Μάθημα 14. Πρωινή ανανέωση. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Τι κάνετε συνήθως για να ξεκινήσετε τη μέρα σας? Προσπαθώ να εντάξω τα σμούδι στην πρωινή μου ρουτίνα. Τα smoothies είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γεμίσετε θρεπτικά συστατικά και να νιώσετε ενέργεια. Αυτή η αγορά του Βόστο. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με Έχετε διαφορετικά κάποιο φρούτα και αγαπημένο λαχανικά. συνδυασμό? Απολαμβάνω ένα μείγμα από σπανάχι, μπανάνα και μια βουτιά γάλα μυδάλου. Ακούγεται νόστιμο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βάλετε τα χόρτα σας. Ναι, και σίγουρα με βοηθάει να ξεκινήσω τη μέρα μου με μια πιο υγιεινή νότα. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ακούγεται σαν ένας απλός τρόπος για να ενισχύσω το πρωινό μου. Μάθημα 15. Συλλογή εισιτηριών. Θα πληρώσω με την κάρτα μου τα εισιτήρια. Μπορώ να τα παραλάβω στο σταθμό? Ναι, συνήθως έτσι λειτουργεί. Απλώς παρουσιάστε την επιβεβαίωσή σας. Μεγάλος. Είναι βολικό να τα παραλάβετε αμέσως πριν επιβιβαστούμε. Αυτή η αγορά του Βόστο. Εξοικονομεί χρόνο και αποφεύγει κάθε βιασύνη της τελευταίας Το εκτιμώ στιγμής. αυτό. Κάνει την ταξιδιωτική εμπειρία πολύ πιο ομαλή. Σίγουρα. Επιπλέον, μας επιτρέπει να απολαμβάνουμε το ταξίδι χωρίς άγχος. Ανυπομονώ για αυτό το ταξίδι ακόμα περισσότερο τώρα. Τι γυριαίο. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη με υπέροχες αναμνήσεις. Απολύτως. Ας βεβαιωθούμε ότι τα έχουμε όλα έτοιμα πριν φύγουμε. Μάθημα 16. Περιπέτεια πεζοπορίας. Τέλειος. Φαίνεται ότι είμαστε όλοι έτοιμοι για μια φανταστική περιπέτεια πεζοπορίας αυτό το Σαββατοκύριακο. Δεν μπορώ να περιμένω. Τα μονοπάτια υποτίθεται ότι θα είναι όμορφα αυτή την εποχή. Ναι, και έχω ακούσει ότι η θέα από την κορυφή κόβει την ανάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα τρέχω μια καλή πεζοπορία που προσφέρει εκπληκτικά τοπία. Και εγώ. Είναι ο τέλειος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να χαλαρώσετε. Αυτή η φωνάστρα. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική προπόνηση χωρίς να αισθάνεστε σαν αγκαρία. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να βρίσκεσαι σε εξωτερικούς χώρους και να αναπνέεις καθαρό αέρα. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που εξερευνώ νέα μονοπάτια και απολαμβάνω την υπέροχη γήπεθρο. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και άφθονο νερό για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Μάθημα 17. Αξιοθέατα του Παρισιού. Συμφωνώ απόλυτα. Θα πρέπει επίσης να δούμε τα αξιοθέατα που πρέπει να δούμε στο Παρίσι όσο βρισκόμαστε εκεί. Αυτή η ώρα υπάρχει τόση ιστορία και πολιτισμός για Ο πύργος εξερεύνηση του στην Άιφελ είναι πόλη. κλασικός, αλλά θα ήθελα να δω και το Λούβρο.
Η συλλογή έργων τέχνης εκεί είναι απλά Και απαράμιλη. πρέπει να περπατήσουμε κατά μήκος του ποταμού Σικουάνα. Είναι μια τόσο ρομαντική εμπειρία. Μπορώ να φανταστώ να βγάζω όμορφες φωτογραφίες στις όχθες του Επιπλέον, ποταμού. τα κοντινά καφέ θα είναι ιδανικά για ένα μικρό διάλειμμα. Μπορώ ήδη να δοκιμάσω τα κρουασάν και να πιω λίγο καφέ. Φαίνεται ότι θα έχουμε ένα ξέχαστο ταξίδι γεμάτο εκπληκτικές εμπειρίες. Μάθημα 18. Χόκι γυναικών. Το να παίζεις χόκκι για διασκέδαση είναι υπέροχο, αλλά είναι εκπληκτικό να βλέπεις το χόκκι γυναικών να αναγνωρίζεται πλέον ως επίσημο άθλημα. Το γεγονός ότι περιλαμβάνεται στους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες είναι ένα τεράστιο βήμα προς τα εμπρός. Είναι πραγματικά. Αναδεικνύει το ταλέντο και την αφοσίωση των αθλητών. Ναι, και με τα νέα κορίτσια να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και να είναι δραστήρια. Ακριβώς. Είναι καιρός οι γυναίκες να λάβουν την ίδια αναγνώριση στον αθλητισμό με τους άνδρες. Μου αρέσει που περισσότεροι άνθρωποι αρχίζουν να εκτιμούν τις δεξιότητες που εμπλέκονται στο γυναικείο χόκι. Και το πάθος που φέρνουν αυτοί οι αθλητές στον αγώνα είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας και υποστήριξης μεταξύ των οπαδών και των Ανυπομονώ να δω πώς θα παικτών. εξελιχθεί το άθλημα τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 19. Καλοκαιρινή διασκέδαση. Τυχερός είσαι. Μπορεί να είμαι μαζί σας αύριο για αυτό το ταξίδι στην παραλία. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ανυπομονώ για λίγη διασκέδαση στον ήλιο. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να νικήσετε αυτή τη ζέστη που επικρατεί το τελευταίο καιρό. Και θα δώσεις το. Η παραλία είναι η τέλεια απόδραση Έχετε όταν οι σκεφτεί τι πρέπει να θερμοκρασίες φέρουμε μαζί ανεβαίνουν μας για την έτσι. ημέρα? Ναι, σκεφτόμουν να ετοιμάσω μερικά σνακ και αυτό νερό για να μην είναι υδατωμένοι. Καλή ιδέα. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ούτε το αντιλιακό. Δεν θέλουμε να καούμε. Θηλιάμα. Και ίσως μπορούμε να φέρουμε ένα φρίστι ή μια μπάλα παραλίας για κάποια παιχνίδια. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε και να απολαύσετε το αεράκι του ωκεανού μαζί. Μάθημα 20. Πετώντας ψηλά. Προοριζόταν μόνο για τον πιλότο και εμείς να είμαστε στο αεροπλάνο, απλώς μια μικρή ομάδα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η ιδιωτική πτήση κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ξεχωριστή. Συμφωνώ. Αισθάνεται αποκλειστικότητα και μας επιτρέπει να απολαμβάνουμε το ταξίδι χωρίς περισπασμούς. Επιπλέον, είναι μια μεγάλη ευκαιρία να δεις τον κόσμο από μια διαφορετική οπτική γωνία. Δεν νομίζεις? Οριστικά. Η θέα από ψηλά κόβει την ανάσα και αξέχαστη. Μπορώ να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι να πετάς πάνω από τα τοπία. Και θυμάστε, η μαμά μας έβγαλε φωτογραφία δίπλα στο αεροπλάνο πριν επιβιβαστούμε. Αυτή είναι μια ανάμνηση που θα λατρεύω για πάντα, εχμαλωτίζοντας Είναι το τέτοιες στιγμές που περιπετειώδες κάνουν τα πνεύμα ταξίδια μας. τόσο αξιόλογα και αξέχαστα. Μάθημα 21. Ανταλλιάστε την αλλαγή. Θα πρέπει να πάτε γι' αυτό. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να κάνετε ένα άλμα πίστης. Είναι καιρός να αναλιάσω τις ευκαιρίες που μου έρχονται. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά συχνά οδηγεί σε εκπληκτικές εμπειρίες.
ποδόσφαιρο. Ήμουν διστακτικός, αλλά τώρα νιώθω έμπνευση να πιέσω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το πνεύμα. Η ανάπτυξη προέρχεται από την έξοδο από τη ζώνη άνεσή σας. Είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω όποιες προκλήσεις συναντήσω με αυτοπεποίθηση. Έχεις τη δύναμη να πετύχεις και πιστεύω σε σένα ολόψυχα. Σας ευχαριστώ. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά, μου δίνει το κουράγιο που χρειάζομαι. Απλώς να θυμάσαι, κάθε βήμα μπροστά είναι ένα βήμα προς τα όνειρά σου. Το θύμα 22. Η επιλογή. Μας δόθηκε η επιλογή να αλλάξουμε την πορεία του μέλλοντός μας. Είναι μια ισχυρή ευθύνη, γνωρίζοντας ότι οι αποφάσεις μας έχουν σημασία. Πράγματι, ο άνθρωπος έχει τη δύναμη να εξαφανίζει τον εαυτό του με τις επιλογές του. Αυτό είναι αλήθεια, πρέπει να εξετάσουμε τον αντίκτυπο των πράξεών μας στους άλλους. Το να θυσιάζεις ολόκληρο τον αγώνα από μια ιδιοτροπία δεν είναι κάτι που πρέπει να το πάρεις ελαφρά. Είναι ζωτική σημασία να σκεφτόμαστε τις συνέπειες των αποφάσεών μας. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον εάν επιλέξουμε με σύνεση και ενεργήσουμε με πρόθεση. Μαζί μπορούμε να κάνουμε επιλογές που Έχει να οδηγούν σε κάνει με την θετικές εξέβρεση αλλαγές. ισορροπίας και τη διασφάλιση ότι η φωνή όλων θα ακούγεται. Μάθημα 23. Κορώματα νομισμάτων. Έχετε δει πόσο διαφορετικά φαίνονται τα χαρτονομίσματα των $20 στον Καναδά? Τα χρώματα είναι ζωντανά και κάνουν την Είναι αναγνώρισή τους πολύ ενδιαφέρον πιο πως τα εύκολη. χαρτονομίσματα των $50 και ακόμη και τα χαρτονομίσματα των $100 έχουν επίσης μοναδικά χρώματα. Μου αρέσει αυτό γιατί τα καναδικά χρήματα είναι σαν ένα ουράνιο τόξο νομίσματος. Είναι ένας έξυπνος τρόπος για να βοηθήσετε τους ανθρώπους, ειδικά τους τουρίστες, να αναγνωρίσουν γρήγορα τους λογαριασμούς. Επιπλέον προσθέτει ένα διασκεδαστικό στοιχείο στον κυρισμό μετρητών, δεν νομίζετε? Απολύτως. Είναι σαν να κουβαλάς ένα έργο τέχνης στο πορτοφόλι σου. Αναρωτιέμαι τι τους ενέπνευσε να επιλέξουν τόσο έντονα χρώματα για τους λογαριασμούς. Ίσως ήθελαν να αντικατοπτρίζουν την ποικιλομορφία και την ομορφιά του ίδιου του Καναδά. Μάθημα 24. Χαμένη στη φύση. Μια φορά έχασα το δρόμο μου όταν ήμουν έξω για κάμπινγκ και ήταν πολύ τρομακτικό. Πρέπει να ήταν μια εμπειρία που σου κόβει τα νεύρα. Πραγματικά ήταν. Κατέληξα σε ένα πολύ μεγάλο χωράφι και ένιωσα εντελώς χαμένος. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον πανικό που πρέπει να ένιωσες σε αυτή την κατάσταση. Φοβόμουν ότι δεν θα με έβρισκε κανείς και αυτή η σκέψη ήταν τρομακτική. Είναι μια καλή υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι να παραμένετε ενήμεροι για το περιβάλλον σας. Ακριβώς. Τώρα φροντίζω να έχω πάντα μαζί μου χάρτη και πυξίδα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος παρά να αντιμετωπίζεις την αβεβαιότητα. Έμαθα το μάθημά μου εκείνη την ημέρα και δεν θα πάρω ποτέ ξανά την πλοήγηση ελαφρά. Μάθημα 25. Οι ιστορικές γνώσεις. Η Χάριετ Τάμπμαν ήταν μια αξιοσημείωτη φιγούρα πριν από τον Αμερικανικό Εμφύλιο Πόλεμο. Ναι, έπαιξε καθοριστικό ρόλο βοηθώντας τους σκλαβωμένους ανθρώπους να βρουν την ελευθερία. Η οικονομία των Νότιων Πολιτειών βασιζόταν σε μεγάλο βαθμό στη δουλεία εκείνη την εποχή. Είναι συγκλονιστικό να σκεφτόμαστε πώς οι άνθρωποι υπέφεραν εξαιτίας αυτού του συστήματος. Η γενναιότητα της Τάμπμαν να ρισκάρει τη ζωή της για να οδηγήσει άλλους στην ασφάλεια είναι εμπνευσμένη. Αυτή η
Έδειξε απίστευτη δύναμη και αποφασιστικότητα κάτω Η από δύσκολες κληρονομιά της συνθήκες. εξακολουθεί να εμπνέει πολλούς να αγωνιστούν για δικαιοσύνη και ισότητα σήμερα. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε τις συνεισφορές της και τους αγώνες που αντιμετώπισε. Η ιστορία μας διδάσκει πολύτιμα μαθήματα για την αθεκτικότητα και τον αγώνα για ελευθερία. Μάθημα 26. Και υποστηρικτική φύλη. Κατανοώ την ανησυχία σας για τις επερχόμενες αλλαγές. Σας ευχαριστώ. Είναι λίγο συντηρητικό, αλλά εκτιμώ την υποστήριξή σας. Μην ανησυχείτε. Θα κάνουμε ομικρόν με τόνο τι μπορούμε για να σας βοηθήσουμε σε αυτή τη μετάβαση. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα. Το να έχω φίλους δίπλα μου κάνει τη διαφορά. Μαζί, μπορούμε να πλοηγηθούμε σε όποιες προκλήσεις συναντήσουμε. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση γνωρίζοντας ότι δεν είναι μόνο σε αυτό το ταξίδι. Θα το κάνουμε ένα βήμα τη φορά και θα γιορτάζουμε κάθε μικρή νίκη. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό που ακολουθεί, ειδικά με Απλώς την θυμηθείτε, ενθάρρυνσή σας. είναι εντάξει να στηρίζεστε στους άλλους όταν τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Μάθημα 27. Μουσικές γύσεις. Μου άρεσε να παίζω μια μίξη κλασικών και σύγχρονων τραγουδιών κατά τη τελευταία μου παράσταση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ο συνδυασμός διαφορετικών ειδών δημιουργεί μια μοναδική εμπειρία. Ακριβώς. Μου επιτρέπει να επιδείξω την ευελιξία μου ως μουσικός. Στοιχηματίζω ότι το κοινό αγάπησε την ποικιλία τους κρατά αφοσιωμένους και διασκεδασμένους. Πραγματικά το έκαναν. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως τα διαφορετικά στυλ αντιχούν στους ανθρώπους. Η μουσική είχε έναν τρόπο να μας συνδέει, ανεξάρτητα από το είδος ή την εποχή. Είναι μαγικό πως μια μελωδία μπορεί να προκαλέσει τόσα πολλά συναισθήματα. Αυτή η οδόφωνο-πόλη. Κάθε τραγούδι λέει τη δική του ιστορία και αγγίζει τις καρδιές διαφορετικά. Ανυπομονώ να παίξω ξανά και να μοιραστώ την αγάπη μου για τη μουσική με άλλους. Μάθημα 28. Συνεργατικός σχεδιασμός. Κατανοώ την ανησυχία σας σχετικά με το χρονοδιάγραμμα του έργου που συζητήσαμε. Μπορεί να αισθάνεται λίγο τρομακτικό, ειδικά με τόσα πολλά κινούμενα μέρη που εμπλέκονται. Τι θα λέγατε να αναθεωρήσουμε μαζί το χρονοδιάγραμμα για να το κάνουμε πιο διαχειρίσιμο? Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να το χωρίσουμε σε μικρότερα βήματα. Απολύτως. Μικρότερες εργασίες μπορούν να κάνουν το έργο να αισθάνεται λιγότερο συντριπτικό. Επιπλέον, μπορούμε να αναθέσουμε συγκεκριμένους ρόλους για να διασφαλίσουμε ότι όλα γίνονται αποτελεσματικά. Ακριβώς. Η ομαδική εργασία θα κάνει τεράστια διαφορά στην επιτυχία μας. Είμαι ευγνώμων για την προθυμία σας να συνεργαστείτε, μου διευκολύνει πραγματικά. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σχέδιο που να λειτουργεί για όλους τους εμπλεκόμενους. Μάθημα 29. Τευτίνηση. Είναι υπέροχο να ακούς για το έργο σου. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Σας ευχαριστώ. Είναι ωραίο να γνωρίζω ότι οι προσπάθειές μου αναγνωρίζονται. Πραγματικά δείχνει πώς ενδιαφέρεστε για την ποιότητα της δουλειάς σας. Πιστεύω ότι κάθε μικρή πτυχή συμβάλλει στο τελικό αποτέλεσμα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι τα μικρά πράγματα που συχνά έχουν το μεγαλύτερο αντίκτυπο. Πάντα προσπαθώ να δίνω το καλύτερό μου εαυτό σε κάθε έργο Και που σίγουρα αναλαμβάνω. αποδίδει. Η δέσμευσή σας εμπνέει τους γύρω σας.
Ελπίζω να παρακινήσω κι άλλους να κάνουν το ίδιο επίπεδο προσπάθειας. Με το πάθος σου, δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα πετύχεις σπουδαία πράγματα μπροστά. Μάθημα 30. Περιμένει περιπέτεια. Σκεφτόμουν τι έχετε στο μυαλό σας για το Σαββατοκύριακο μας. Τι θα λέγατε να πάτε για μια πεζοπορία στο κοντινό εθνικό πάρκο? Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Καθαρός αέρας και όμορφη θέα μας περιμένουν. Ναι, είναι ο τέλειος τόπος για να ξεφύγετε από την πόλη για λίγο. Μου αρέσει να περιτριγυρίζομαι από τη φύση. Είναι τόσο αναζωογονητικό και γαλήνιο. Κύρια, επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τόπος για να ασκηθείτε και να δεθείτε. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι που πρέπει να εξερευνήσουμε? Σκεφτόμουν αυτό που οδηγεί στο καταράκτη είναι εκπληκτικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ανυπομονώ να το δω και να βγάλω μερικές φωτογραφίες. Μάθημα 31. Οδηγίες. Σίγουρος. Για να φτάσετε εκεί, πηγαίνετε ευθεία και στρίψτε το δεύτερο αριστερά. Πόσο μακριά είναι από εδώ, πιστεύεις? Είναι πιθανώς περίπου 10 λεπτά με το αυτοκίνητο, ανάλογα με την κίνηση. Αυτό δεν είναι καθόλου κακό. Ανυπομονώ να το τσεκάρω. Κι εγώ. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μέρη στην περιοχή. Πιστεύετε ότι πρέπει να φέρουμε κάτι ιδιαίτερο για το ταξίδι? Ίσως μερικά σνακ και ποτά για το δρόμο. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Πρώτα γλυκαία θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο ευχάριστο. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε εκ των προτέρων για να μην ξεχνάμε τίποτα. Μάθημα 32. Επιλογές βιβλιοθήκης. Μπορείτε να δανειστείτε από τη βιβλιοθήκη ή να αγοράσετε μια διαδικτυακά ή σε ένα βιβλιοπωλείο. Αυτό ακούγεται βολικό. Μου αρέσει η ιδέα του δανεισμού βιβλίων. Εξοικονομεί χρήματα και σας επιτρέπει να εξερευνήσετε διαφορετικά είδη. Επιπλέον, η επιστροφή του σημαίνει ότι Έχετε μπορείτε κάποιο πάντα να συγκεκριμένο αποκτήσετε βιβλίο στο νέα. μυαλό σας που θέλετε να διαβάσετε? Σκέφτομαι ένα μυθιστόρημα που μου έχουν συστήσει. Αυτό είναι συναρπαστικό. Θα ήθελα να ακούσω περί τίνος πρόκειται μόλις ξεκινήσετε. Σίγουρα θα μοιραστώ τις σκέψεις μου μαζί σας. Επόμενο να βουθτύψω. Ανυπομονώ λοιπόν για την επόμενη συζήτηση για το βιβλίο μας. Μάθημα 33. Ασφάλεια αεροδρομίου. Θυμηθείτε να τοποθετήσετε τις ηλεκτρονικές συσκευές σας σε ξεχωριστό δίσκο για λόγους ασφαλείας. Τι δυο έχω καλύψει. Πάντα προετοιμάζομαι για αυτά τα πράγματα. Καλώς. Τι γίνεται με το να φοράς παπούτσια που βγαίνουν εύκολα? Θα επιλέξω τα φλίππανα μου για ευκολία. Έξυπνη κίνηση. Θα κάνει την όλη διαδικασία πιο γρήγορη. Αυτή η αγορά προτιμώ να μην Και μην κρατήσω τη ξεχάσετε να γραμμή. έχετε πρόχειρη την κάρτα επιβίβασής σας. Κάκα. Το κρατάω πάντα σε μια εύκολη στην πρόσπαση τσε. Είστε καλά προετοιμασμένοι. Το ταξίδι μαζί σας θα είναι ένα αεράκι.